Ακόμη καινούργιο βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε ποδόσφαιρο μαζί με τη Χριστίνα εδώ πέρα. Ήρθα για άλλο ένα βίντεο του Γιώργου. Λοιπόν, εδώ Πάμε μπάλα στο Roblox. Δεν έχω πάρει μπάλα αυτό. όχι ρε, παραλίγο να βάλω γκολ. Είστε καλοί. Όπα, την κλώτσες ρε. Έλα βέβαια ότι λαγκουμπάμε ρε. Δεν έδιωξα, δεν έδιωξα. Έλα, έλα. Έλα φίλε, δεν μπήκε. Όχι. Κερδίζουμε πάντως 2-1. Εμείς είμαστε άσπροι. Οι άλλοι είναι κόκκινοι. Λοιπόν, πού είναι η μπάλα? Όχι. 2-2. Στρατά. Τώρα μπήκαμε ρε φίλε, δεν είναι δίκαιο. Μπήκε. Όχι. Το βάλε όλος. Είναι καλοί οι άλλοι, καμένοι. Εγώ είμαι νου. Κι εγώ. Κι εγώ. Κι εγώ. Όχι, αγόρασα κάτι εγώ. Έβαλα αυτόν γκολ ο άλλος. Ναι, ο δικός μου. Τον έδιωξα μέσα. Όχι ρε φίλε, έλα. Έλα. Ναι. 4-3. Δεν ξέρω. Όχι ρε φίλε, ναι. Έλα. Παραλίγο. Αυτό γκολ έβαλες. Εσύ το βάλες. Εσύ το βάλες, ναι. Χριστίνα, ναι, εσύ το βάλες. Φάνηκε κιόλας και το δείχνει κιόλας. Έλα. Όχι ρε. Έλα, παραλίγο. Χριστίνα, μόνη σου είσαι, σούταρε το. Το βάλες. Ναι. Το βάλε Χριστίνα. Έβαλα και ένα στην άλλη ομάδα. Και πάλι κερδίζουμε όμως. Όχι, πάει πίσω. Μέσα! Όχι. Το φάγαμε. Ναι. Έλα τώρα. Έλα, πάμε. Μέσα. Έλα, 5. 4-5 είναι, θα πάει θα βάλει κι άλλο χρόνο εδώ. Όχι ρε φίλε, παραλίγο να το βάλω. Μπήκε. Ναι, Όχι. μπήκε. Δοκάρι. Έλα Ζωάου. Κάτω. Παραλίγο για αυτό γκολ. Έλα. Εγώ με αυτό με τα πράσινα παπούτσια. Όχι. 15 θα πάμε πέναλτι άμα δεν μπει γκολ. Οκ, πάμε. Και εσύ θα πάμε άμυνα εμείς. Το βάλε. Όχι ρε. Και εσύ όριγα πέναλτι τώρα, δεν προλαβαίνω να μπει γκολ. Μία όχι. Στο 1. Όλα ρε φίλε, τόσο άσχετη είναι. Είναι πολύ άσχετη δική μου ρε. Θα ξαναπαίξουμε τώρα άλλο. Ναι, πάμε, θα μας ξαναβάλει τώρα. Να μας ξαναβάλει. Γίνεται να μας βάλει μέσα. Ναι, γίνεται πολύ συχνά. Να δούμε, θα είμαστε μαζί ή όχι όμως. Και με το 3 μπαίνουμε 1-3. Δεν είναι ταυτόχρονα, απλά ό,τι. Ναι, μαζί είμαστε. Ναι. Ωραία, τα έχουμε τις έχουμε. Άντε, γεια ρε. Πάλι νου. Εγώ έδωσα λεφτά για να το πάρω αυτό. Αυτό γκολ. Να, αυτό γκολ, το λέει και η αριστερά, το βλέπεις. Δείχνει την καρτέλα του. Έλα, γκολ, όχι. Πιάστο. Σούταρε. Ναι ρε φίλε. Πάμε. Έλα, πάμε. Έχουμε και θεατή το φάνη. Έλα. Για το βίντεο. Έλα ρε φίλε. Πάμε, παίξτε, let's go, μπορείτε. Το έχουμε. Βάζουμε και το... Ναι, για το βίντεο, θεατής μας. Εντάξει, πάμε, το έχετε. Το βλάκα. Σειρά, πάμε, όχι ρε. Ποιος είναι τώρα? Έλα μέσα, ρίξ την. Δεν είναι καλή φάνη αυτό. Κάνει ο άλλος. Παραλίγο να πήρε. Αυτό γκολ θα βάζατε έξυπνοι. Μέσα ρίξτε, μπράβο παιδιά. Δεν το φτάνω. Το φτάνουμε. Έλα, σούταρε. Το πέρασα. Γκολ.
Όχι ρε φίλε. Πολύ καλό σε αυτό το τέρμα. Έχουν καλό τέρμα. Ποιος είναι τέρμα? Όχι ρε φίλε, το φάγαμε. Το πιάσα. Όχι. Στενά. Φάγαμε. Όχι. Θα το παραλίγο να το φάμε. Είναι στη γραμμή Χριστίνα. Διώξ' το. Μπράβο Χριστίνα, ωραία. Μέσα. Πάει μέσα. Την προλάβα. Έλα. Όχι ρε φίλε, είναι καλό τέρμα αυτή. Έλα. Γκολ. Μπήκε. Όχι, ο άλλος το βάλε. Έκανα assist. Αφού εγώ το σούταρα. Καλά, τέλος πάντων. Αυτό γκολ. Όχι, ο άλλος το βάλε. Ρε, αυτό γκολ ήταν αυτό. Πώς το βάλε ο άλλος? Σκακάρι ρε. Ρε, Γέλγαν, πάτε από πίσω. Θα παίξουμε άμα είναι άλλους 2 αγώνες, άλλον ένα αγώνα, αυτόν και άλλον ένα, ναι. Γιατί είναι ήδη 6 λεπτά το βίντεο. Και όχι. Όχι, σκατά. Μη. Μέσα. Και οι 3-0 θα κερδίσουμε. Και οι 3-0. Ναι. Εύκολο. Αυτός ο Τζοάου κλέβει μάλλον. Δεν γίνεται, τα βάλει σχεδόν όλα τα γκολ αυτός. Και στο τρίτο δεν ήταν καν κοντά στην μπάλα και μπήκε αυτός. Έλα. Τέλος πάντων, να είμαστε μαζί λοιπόν. Τελευταίος αγώνας είναι. Μαζί είμαστε. Ναι, τελευταίος αγώνας. Πάω εγώ τέρμα, είμαι καλός στο τέρμα, έχω ξεσκηθεί. Πήγαινε μέσα εσύ. Έχουμε από πίσω, κάνουνε πάρτι. Γκολ. Πάλι αυτός το έβαλε. Τι, μα εγώ το σούταρα. Δεν την ακούμπησε ο άλλος. Ξέρω εγώ, να τι εννοώ. Ότι ο άλλος την ακουμπάει πάντα. Αλλά πες ότι το έβαλα εγώ και τα προηγούμενα που τα έβαλες εσύ. Και κάτσε. Το έβαλα στο γάμο. Και τον βλέπω, αυτός ο καραφλός είναι ο άλλος. Ο Ζωάο. Όχι ρε φίλε, σε μένα είσαι. Έλα, έχεις. Όχι ρε, πώς το πιάσε αυτό, τι έγινε εδώ? Ρε, το σκακάρι ρε. Κολλάει λίγο, έλα. Πάμε, έχετε πίσω. Πού είσαι, ρε, γιατί είσαι τέρμα? Θα κάτσεις τέρμα, όχι εγώ. Έλα. Ναι, έλα. Όχι. Σούταρα, έλα. Τρέξτε. Έλα. Γκολ. Τι σου έβαλε αυτό γκολ? Αυτό γκολ ήταν. Γιατί δεν είπε κανένας ότι το έβαλε. Σε μια στιγμή καύτω. Έλα, το σούταρα. Όχι ρε. Κοντά ήταν. Άσε. Ρε Ζωάο. Αυτό γκολ πάλι. Όχι, αυτό γκολ είναι. Πάλι αυτό γκολ. Έχετε η μπάλα. Δεν πολύ χρόνο να μας βάλουν 3 γκολ. Πού ξέρεις? Παραλίγο να μπει μόλις ώρα ένα γκολ. Εντάξει, δεν προλαβαίνω, εντάξει, κερδίσαμε. Πάμε όλοι μέσα τώρα. Αυτό γκολ. Όχι αυτό, ο Εμίρ το έβαλε. Ο Εμίρ, αυτός με τα μαύρα μαλλιά. 10 δευτερόλεπτα για το τελευταίο μάτς μας. Θα κλείσουμε τα 10 λεπτά άνετα. Την πέρασα, όχι ρε φίλε. Σουτάρετε μέσα. Ποιος γελάει έτσι? Το βάλανε, εντάξει, 4-1. Στο 1 το βάλανε ρε. Στο 1. Κερδίσαμε. Πάλι αυτός ο Ζωάου πήρε MVP. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.
Γεια παιδιά.